Ένα πράγμα που πάντα με ενοχλούσε, ότι βγαίνεις έξω και είναι όλοι ίδιοι. Ίδιες μπλούζες, ίδιες μάρκες, copy-paste. Γι' αυτό ξεκινήσαμε κάτι διαφορετικό. Η Θάλια συχνά αγόραζε και για την ίδια για τις φίλες της μπλούζες με στάμπες και έξυπνες ατάκες. Και εμείς γενικά λατρεύουμε να κυκλοφορούμε ταιριαστά. Έτσι, το καλοκαίρι του 2024, στις διακοπές μας στην Κεφαλονιά, μπαίνει σε ένα μαγαζί με το αγαπημένο της brand. Και εκεί μου μπήκε η ιδέα. Δεν θα ήταν ωραίο να υπήρχε κάτι αντίστοιχο για ζευγάρια, να μοιράζονται τη στιγμή. Είπαμε, πάμε να το αλλάξουμε. Θέλαμε να είμαστε ασορτοί, αλλά όχι δίδυμοι, και έτσι γεννήθηκε το TNT Sets. Τα πρώτα μας σετάκια, το ένα μπλουσάκι έλεγε την ατάκα και το άλλο έλεγε το punchline. Μόνα τους ωραία, μαζί, ακόμα καλύτερα. Και δεν μείναμε μόνο στα ζευγάρια, μετά το πήραν οι φίλοι, μετά οι παρέες και κάπως έτσι έγινε συνήθεια. Κάθε inside joke να γίνεται μπλουζάκι. Σιγά σιγά μεγαλώσαμε τη συλλογή. T-shirt για το καλοκαίρι, χούντες για τις κρύες ημέρες και τώρα κούπες για ματσισχέδια. Για να ξεκινάει η μέρα μαζί σας, ακόμα και στον καφέ. Και τώρα σειρά σου. Ποιο θα δαγκάρεις για να φορέσετε μαζί το δικό σας σετ?